Παιδιά, γεια σας. Πήρα αυτές τις μέρες γιουκαλίλι. Ξέρετε, είχα κιθάρα και πήρα και γιουκαλίλι. Το σκεφτόμουν εδώ και καιρό, εδώ και χρόνια. Είναι πιο οικονομικό από την κιθάρα. Η διαφορά με την κιθάρα είναι ότι έχει 4 χορδές, λιγότερες χορδές. Έχει άλλες συγχορδίες από αυτές της κιθάρας και αυτό πρέπει πάλι μόνος σου να το κουρδίζεις. Έχει εφαρμογές ευτυχώς στα κινητά για να μπορείς να το κουρδίζεις και μόνος σου. Μπορείς και με πένα να παίξεις. Εγώ έχω πένα ευτυχώς από την κιθάρα. Είναι πιο εύκολο να το κουβαλήσεις μαζί σου, αν θες έξω να είσαι με μια παρέα. Γενικά θα καθίσω να μελετήσω, ούτε στην κιθάρα ήμουν πολύ καλή, αλλά θα προσπαθήσω και στο γιουκαλίλι. Όσο πιο πολλά όργανα μαθαίνεις, τόσο πιο καλό είναι αυτό για ένα μουσικό. Ορίστε, εδώ έχω γράψει κάποιες συγχορδίες, τις βρήκα στο ίντερνετ. Θα κατεβάσω και κάποιες παρτιτούρες από το ίντερνετ αργότερα. Τώρα έγραψα έτσι μερικές για να τις μάθω. Το βασικό είναι να μάθεις κάποια εύκολα τραγούδια με ποιες συγχορδίες παίζονται. Από το ίντερνετ που είδα βίντεο, αυτό το τραγουδάκι μπόρεσα σαν πρώτες μέρες να μάθω, το Happy Birthday, που παίζεται με αυτές τις 3 συγχορδίες και ήταν εύκολο. Άλλη φορά θα σας παίξω λίγο γιουκαλίλι, γιατί τώρα και είναι βράδυ και επειδή είμαι και άρρωστη, κρυωμένη και θέλει και κούρδισμα, συνεχώς να το κουρδίζεις. Να, εδώ πάνω και τα κλειδιά που το κουρδίζουμε. Ξέχασα να πω ότι οι χορδές του είναι πιο μαλακές από της κιθάρας. Θυμάστε, στην κιθάρα ήταν πιο σκληρές και σε πληγώνουν τα δάχτυλα. Αυτές είναι πιο μαλακές. Ορίστε η πένα που την είχα από την κιθάρα και το κουρδιστήρι που το βάζεις πάνω στο γιουκαλίλι. Με μπαταρία λειτουργεί, εγώ όμως προτιμώ και εφαρμογή από το κινητό για να κουρδίζω το γιουκαλίλι. Και στο γιουκαλίλι μπορείς να παίξεις με ταμπλατούρες. Εγώ γενικά ούτε στην κιθάρα έπαιζα με ταμπλατούρες. Προτιμώ τις συγχορδίες. Είχε σε διάφορα χρώματα γιουκαλίλι στο μαγαζί, κόκκινο, τυρκουάζ, αλλά εγώ προτίμησα όπως και στην κιθάρα το καφέ χρώμα. Κάποιος που δεν ξέρει κιθάρα και θέλει να πάρει ένα φτηνό όργανο, πιστεύω είναι καλή περίπτωση το γιουκαλίλι. Εγώ είχα ξεκινήσει με την κιθάρα και πάντα το σκεφτόμουν να πάρω και μπόρεσα φέτος και πήρα. Αυτή είναι η θήκη από το γιουκαλίλι, μαύρη, και ήταν μέσα στην τιμή που ήταν το γιουκαλίλι, δεν ήταν ξεχωριστά. Καλή μελέτη, παιδιά, σε όλους όσους έχουν αρχίσει γιουκαλίλι, ακόμη και να μην τα καταφέρω. Εντάξει, δεν πειράζει. Ευτυχώς κιθάρα μπορώ να παίζω. Τώρα το γιουκαλίλι θα το προσπαθήσω. Όπως είπαμε, θα βρω παρτιτούρες και από το ίντερνετ. Θέλει αρκετή μελέτη και αυτό. Να βρω κάποια εύκολα κομμάτια, να μάθω καλά τις συγχορδίες. Θα δούμε πώς θα πάει. Με την κιθάρα πολύ πιο εύκολα έπαιζα τα τραγούδια μου. Με αυτό δεν ξέρω, με το γιουκαλίλι.